Ανακαλύψατε λεκέδες αίματος στο στρώμα σας και πανικοβληθήκατε? Δεν μπαίνει στο πλυντήριο? Δεν ξέρετε τι να κάνετε? Μην αγχώνεστε. Σήμερα σας δείχνω το κόλπο που σώζει καταστάσεις. Εύκολο, οικονομικό και αποτελεσματικό. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Μέα Κόλπα και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούρια βίντεο. Δείτε τι θα χρειαστείτε. Μαγειρική σόδα, νερό και χοντρό αλάτι. Οδηγίες. 1. Φτιάξτε μια πάστα με μαγειρική σόδα και νερό. 2. Απλώστε την στο λεκέ και αφήστε την να στεγνώσει. 3. Ξύστε την με ένα βουρτσάκι και σκουπίστε με ηλεκτρική σκούπα. 4. Αν ο λεκές επιμένει, πασπαλίστε με χοντρό αλάτι και ταμπονάρετε με κρύο νερό. 5. Αφήστε να δράσει και ξεπλύνετε με κρύο νερό. Και έτοιμο το στρώμα σας σαν καινούριο.